Διαμέρισμα 72 τετραγωνικών στην οδό Πατριάρχου Ιωακίμου 39 στον 4ο όροφο. Το διαμέρισμα βλέπει στην Πατριάρχου Ιωακίμου με μπαλκόνι, ενώ διαθέτει δύο παράθυρα σε έναν αρκετά μεγάλο ακάλυπτο χώρο στο πίσω μέρος του, δεξιά από την είσοδο, και η κουζίνα του και τα μπάνια του βλέπουν σε φωταγωγούς. Επίσης υπάρχει και μία πόρτα αριστερά από την κουζίνα, η οποία οδηγεί σε φωταγωγό που μπορεί να αποθηκευθούν κάποια πράγματα. Υπάρχει ένας ενιαίος χώρος της κουζίνας μαζί με το σαλόνι, και στο βάθος αριστερά έχουμε ένα υπνοδωμάτιο. Η Πατριάρχου Ιωακίμου στο από κάτω και στο βάθος της πλατεία Κολονακίου. Στο σαλόνι θα βρούμε και ένα air condition, ένα κλιματιστικό, όπως επίσης και στο υπνοδωμάτιο. Το υπνοδωμάτιο έχει μία ετυχιζόμενη ντουλάπα με καθρέφτες στα φύλλα και άλλη μία δεύτερη ντουλάπα, και έχει και αυτό πρόσβαση στο μπαλκόνι, το μπροστινό στον Πατριάρχου Ιωακίμου. Το διαμέρισμα ανακαινίστηκε το 2019 όσον αφορά τα πατώματα, την κουζίνα, τα κουφώματα αλουμινίου, τη θωρακισμένη πόρτα και τα μπάνια. Έχουμε ένα μικρό διάδρομο που οδηγεί στην κουζίνα και δεξιά μας βρίσκουμε το πρώτο μπάνιο που έχει και μπανιέρα. Που έχει και αυτό, ένα παράθυρο στον φωταγωγό, και υπάρχει και ένα πατάρι από το μπάνιο για αποθηκευτικό χώρο. Και συνεχίζουμε προς την κουζίνα και δεξιά υπάρχει και το βεσεδάκι, ένα μικρό βεσέ με μία τουαλέτα και ένα νηπτήρα, το οποίο και αυτό βλέπεις στο φωταγωγό. Το διαμέρισμα διαθέτει ηλιακό θερμοσύφωνα, ο οποίος μπήκε προσφάτως το φθινόπωρο του 2023. Επίσης το διαμέρισμα διαθέτει ηλεκτρικές συσκευές, πάνω βλέπετε τον φούρνο μικροκυμάτων, ο κανονικός ο φούρνος, από κάτω πλυντήριο, ενώ η δεξιά στήλη περιλαμβάνει ένα στεγνοτήριο Miele και ένα πλυντήριο Bosch. Οι εστίες βρίσκονται στο κεντρικό πάσο της κουζίνας και την οροχήτη. Το διαμέρισμα εξυπηρετείται από μία σειρά αποθηκών στο υπόγειο, οι οποίες είναι κοινόχρηστες. Στο συμβόλαιο δεν υπάρχει αποθήκη, αλλά το υπόγειο είναι διαμορφωμένο σε μικρά αποθηκάκια, στο οποίο μπορεί κάποιος να αποθηκεύσει κάποια πράγματα εάν δεν τα χρειάζεται.